έχουμε το ίδιο όνομα. Είδες, όταν ο άνθρωπος βαφτίζεται, συνήθως του δίνουν το όνομα του παππού ή της γιαγιάς, διότι με αυτόν τον τρόπο και τιμούμε τους μεγαλύτερους στην ηλικία, αλλά και δείχνουμε ότι η ζωή έχει συνέχεια. Εμείς, γιαγιά, γιορτάζουμε το Φεβρουάριο, αλλά οι περισσότεροι Θεόδωροι και Θεοδόρες γιορτάζουν κάπου στο Μάρτιο. Ναι, γιατί εμείς έχουμε το όνομα της Αγίας Θεοδόρας της Αυγούστας, η οποία έκανε πολλά καλά στην Εκκλησία. Στην Κέρκυρα μάλιστα, που βρίσκεται το σώμα της Αγίας που είναι άφθαρτο, είναι όπως ήταν όσο ζούσε. Την τιμούνε 2 φορές. Η μία στις 11 Φεβρουαρίου και η άλλη την πρώτη Κυριακή της Αρακοστής, στην οποία θυμόμαστε το ότι η Αγία Θεοδόρα έβαλε πίσω στη θέση τους τις Αγίες εικόνες, τις οποίες κάποιοι αυτοκράτορες που ονομάστηκαν οικονομάχοι τις κατέστρεψαν. Γιατί, γιαγιά? Διότι θεωρούσαν την τιμή που εμείς οι χριστιανοί αποδίδουμε στις εικόνες ειδωλολατρεία. Και γιατί αυτό, γιαγιά? Μικρή Θεοδόρα, οι άνθρωποι κάποτε βλέπουν τα πάντα με το μυαλό τους και όχι με την καρδιά τους. Έτσι δεν καταλαβαίνουν ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνο το μυαλό του. Θα μας πεις τότε λίγο την ιστορία της Αγίας μας, γιαγιά Θεοδόρα? Το θέλει και ο αδερφός σου ή θα ζηλέψει που λέμε την ιστορία της δικής σου Αγίας? Όχι, να μας την πεις, γιαγιά, αλλά την άλλη φορά που θα έρθουμε να μας πεις την ιστορία και του δικού μου Αγίου. Εντάξει, ελάτε και ξεκινάμε. Η Αγία Θεοδόρα η Αυγούστα γεννήθηκε το 815 μετά Χριστόν. Καταγόταν από το χωριό Έβισσα της Παφλαγωνίας. Η οικογένειά της ήταν σπουδαία στην καταγωγή. Ο πατέρας της, που τον έλεγαν Μαρίνο, ήταν διοικητής στο στρατό. Η μητέρα της, που λεγόταν Θεοκτίστη, προσπάθησε να μεταδώσει τις αξίες της ορθόδοξης πίστης στις 4 κόρες της, τη Θεοδόρα, τη Σοφία, τη Μαρία, την Ειρήνη και στους 2 γιους της, τον Βάρδα και τον Πετρονά. Από όλα τα παιδιά του Μαρίνου και της Θεοκτίστης, η Θεοδόρα ξεχώριζε με διαφορά για την ομορφιά, την ευσέβεια και την πίστη, αλλά και την υπομονή και την εξυπνάδα της. Το 829 μετά Χριστόν, ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου Θεόφιλος ήταν έτοιμος να παντρευτεί. Η μητριά του Εφροσύνη διοργάνωσε σε μία αίθουσα του παλατιού ένα είδος καλυστίων, φέρνοντας τις πιο όμορφες κοπέλες της αυτοκρατορίας. 2 ξεχώρισαν. Η Κασιανή, που ήταν η πιο μορφωμένη γυναίκα της εποχής, και η Θεοδόρα. Ο Θεόφιλος κρατούσε ένα χρυσό μήλο. Πήγε να το δώσει στην Κασιανή, αλλά θέλησε να την πειράξει και της είπε ότι από τη γυναίκα πηγάζουν όλα τα κακά της ανθρωπότητας, θυμίζοντας την πρώτη γυναίκα, την Εύα, η οποία παρέσυρε τον πρώτο άνδρα, τον Αδάμ, και έφαγαν στον παράδεισο τον καρπό που δεν έπρεπε να φάνε, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι να φύγουν από το Θεό και να πεθαίνουν. Η Κασιανή όμως του απάντησε ότι από τη γυναίκα πηγάζουν τα ωραιότερα, εννοώντας την Παναγία. Ο Θεόφιλος θύμωσε για την αλήθεια που άκουσε και αποφάσισε ότι δεν ήθελε μια γυναίκα που να του βγάζει γλώσσα. Διάλεξε έτσι τη Θεοδόρα. Η Κασιανή έγινε μοναχή και στη συνέχεια και αυτή αγίασε. Γιατί η γιαγιά η Θεοδόρα δεν διαμαρτυρήθηκε για τη στάση του Θεόφιλου? Εμείς σήμερα θα κάναμε φασαρία. Η Αγία Θεοδόρα, μικρή μου Θεοδόρα, είχε άλλον τρόπο να βάζει τους ανθρώπους στη θέση τους, με την υπομονή, την αγάπη και την προσευχή. Η Κασιανή διάλεξε το λόγο, πάντως και οι 2 αγίασαν. Δηλαδή ο Χριστός τι θέλει από μας να κάνουμε? Ανάλογα με τις ικανότητες και τα χαρίσματα μας, αγόρι μου. Άλλοι είναι για να μιλάνε, άλλοι για να περιμένουν και να κάνουν υπομονή. Όποιος όμως αγαπά το Θεό βρίσκει τον τρόπο. Ας συνεχίσουμε την ιστορία όμως. Μαζί με το Θεόφιλο η Θεοδόρα απέκτησε 6 παιδιά,
ένα γιο, το διάδοχο Μιχαήλ, και 5 κόρες, τη Θέκλα, την Άννα, την Αναστασία, τη Μαρία και την Πουλχερία. Ο Θεόφιλος όμως ήταν εικονομάχος. Αποφάσισε ότι η προσκύνηση των εικόνων ήταν πράξη ειδωλολατρική και διέταξε να τις πάρουν από τις εκκλησίες και να τις καταστρέψουν. Η Αγία Θεοδόρα όμως δεν έπαψε να πιστεύει στην αλήθεια του Χριστού. Δεν ήθελε να στεναχωρεί το σύζυγό της και ας έκανε εκείνος λάθος. Έτσι συνέχιζε να τιμά κρυφά τις ιερές εικόνες στα διαμερίσματά της μαζί με τις κόρες της. Η παράδοση μάλιστα αναφέρει πως μητέρα και παιδιά αποκαλούσαν τις εικόνες καλά νηνιά για να μην καταλαβαίνει κάτι ο αυτοκράτορας. Μια μέρα συνέβη το εξής συναρπαστικό περιστατικό. Ένας από τους γελοτοποιούς της αυλής, ο Δένδερης, την πέτυχε την ώρα που ασπαζόταν τις εικόνες και έσπευσε να αποκαλύψει το περιστατικό στον αυτοκράτορα. Ο Θεόφιλος εξοργίστηκε και ζήτησε να τη φέρουν αμέσως μπροστά του. Η Αγία ισχυρίστηκε πως απλά κοιταζόταν στον καθρέφτη. Γίνεται αντιληπτό ότι η Θεοδόρα σεβόταν τον άντρα της, διαφωνούσε όμως με την εκκλησιαστική πολιτική του. Μετά από 13 χρόνια γάμου, ο Θεόφιλος αρρώστησε βαριά. Η Αγία Θεοδόρα έκανε πολλή προσευχή και ο άντρας της μετάνιωσε για τη στάση του έναντι των εικόνων. Εξομολογήθηκε και κοινώνησε. Η αρρώστια του όμως ήταν σοβαρή και έτσι πέθανε. Η Αγία Θεοδόρα, που ανέλαβε την εξουσία διότι ο γιος της Μιχαήλ ήταν ανήλικος, συγκάλεσε το Μάρτιο του 843 σύνοδο των επισκόπων. Η σύνοδος αυτή επικύρωσε την απόφαση της 7ης Οικουμενικής Συνόδου της Νίκαιας, σύμφωνα με την οποία οι εικόνες είναι τα βιβλία των αγραμμάτων ανθρώπων και η τιμή τους δεν είναι στα υλικά με τα οποία κατασκευάστηκαν, τα ξύλα, τα χρώματα, τα τζάμια, αλλά στα πρόσωπα που εικονίζονται, το Χριστό, την Παναγία, τους Αγίους. Η Αγία Θεοδόρα υπερασπίστηκε ακόμα την απόφαση της Συνόδου ότι ο Χριστός μπορεί να ζωγραφιστεί διότι είναι ο Θεός που έγινε άνθρωπος και όποιος είναι άνθρωπος μπορεί να απεικονιστεί. Οι εικόνες ξαναμπήκαν στη θέση τους, στους ναούς, και αυτό το γεγονός ονομάστηκε αναστήλωση. Ο Πατριάρχης της Κωνσταντινούπολης, οι ιερείς και ο λαός τέλεσαν την πρώτη Κυριακή των Ιστιών της Σαρακοστής του 843 μεγαλοπρεπή λιτανία, η οποία διέσχισε την Κωνσταντινούπολη. Αυτή η Κυριακή ονομάστηκε από τότε Κυριακή της Ορθοδοξίας και πηγαίνουμε στους ναούς κράτοντας μια εικόνα, ενώ στο τέλος της λειτουργίας γίνεται λιτανία είτε μέσα είτε έξω από το ναό, όπως στην Κέρκυρα, όπου λιτανεύεται και το λείψανο της Αγίας Θεοδόρας. Η Θεοδόρα έκανε αγώνα να αντιμετωπιστεί η φτώχεια στην αυτοκρατορία, ενώ οργάνωσε πολύ καλά το κράτος. Όταν όμως ο γιος της μεγάλωσε και ανέλαβε αυτοκράτορας, επηρεασμένος από το θείο και αδελφό της Θεοδόρας Βάρδα, αποφάσισε να κλείσει τη μητέρα του και τις αδερφές του σε ένα μοναστήρι. Η Αγία έγινε μοναχή. Αποδέχτηκε την απόφαση του γιού της με υπομονή και ταπείνωση, καθώς αγαπούσε πολύ το Θεό. Καταφύγιο, παρηγοριά και στήριγμα της Θεοδόρας ήταν η προσευχή. Ήρθε η ώρα που ο Θεός την κάλεσε κοντά του και αυτό έγινε στις 11 Φεβρουαρίου του 867. Η Αγία Θεοδόρα τάφηκε στη Μονή των Γαστρίων ύστερα από την εκταφή και την ανακομιδή του άφθαρτου λείψάνου της. Το σώμα της φυλασσόταν στο ναό της Αγίας Αναστασίας. Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς το 1453, μεταφέρθηκε μαζί με το σκήνομα του Αγίου Σπυρίδωνα στην Κέρκυρα, όπου βρίσκεται
μέχρι και σήμερα. Αυτή είναι η ιστορία της Αγίας που έχουμε το όνομά της. Γιαγιά, μου άρεσε η υπομονή, η εξυπνάδα και η πίστη της Αγίας μας. Και νομίζω ότι και εσύ και εγώ χρειάζεται να τις μοιάσουμε. Έτσι δεν είναι? Για σένα, γιαγιά, είμαι σίγουρος. Για την αδερφή μου δεν ξέρω. Μη χάσεις την ευκαιρία να με πειράξεις. Όμως εγώ σε συγχωρώ. Κάνε υπομονή, όπως η Αγία Θεοδώρα. Είστε απίθανοι και οι δύο. Πάμε τώρα για το γνωστό. Γλυκό, Μη χάσεις. Μου δίνετε μεγάλη χαρά. Πάμε. Παιδάκια, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας εδώ και να δείτε περισσότερα βίντεο εδώ.